Παρά το άτυχο αποτέλεσμα, την ήττα εντός έδρας από την Νεοκεσάρια, αλλά και με τους 3 βαθμούς μαξιλαράκι από την κάτω ζώνη, οι ερυθρόλευκοι σηκώνουν μανίκια και με πίστη στις δυνατότητές τους ετοιμάζονται για το δύσκολο παιχνίδι στο Βελιστίνο. Με αυτά τα δεδομένα, το παιχνίδι με τον Ρίγα Φεραίο εκτός έδρας έχει καθοριστική σημασία για τη συνέχεια. Πλέον αναμένεται η αντίδραση των ποδοσφαιριστών και πολύ περισσότερο των πιο έμπειρων που καλούνται να παρασύρουν και τους υπόλοιπους. Δυνατό το ρόστερ των ερυθρολεύκων, ουδής αμφιβάλλει γι' αυτό, με ικανότητες να φύγουν με βαθμό ή βαθμούς από την αναμέτρηση με τον Ρίγα Φεραίο. Δυτικομακεδονικό ντέρμπι στον Φιλότα με την τοπική θύελλα να υποδέχεται την Καστοριά. Ο Φιλότας, μετά το άτυχο αποτέλεσμα της προηγούμενης αγωνιστικής, ήττα εκτός με Καβάλα, δεν σκέφτονται τίποτε άλλο και ρίχνονται στο ντέρμπι με μοναδικό στόχο το τρίποντο. Γνωρίζουν ότι είναι στο χέρι τους αλλά και στα πόδια τους να πάρουν τη νίκη, αφού σίγουρα βρίσκονται σε καλύτερη αγωνιστική κατάσταση και αν παίξουν σύμφωνα με τις δυνατότητές τους, δύσκολα ή εύκολα θα την πάρουν. Στην Καστοριά τώρα, παρά το γεγονός πως η ομάδα ήταν απόλυτα προετοιμασμένη για το παιχνίδι κόντρα στον Απόλλωνα Αρνέας, η απόφαση για την αναβολή του αγώνα ευνηδίασε τους πάντες, με τον Δημήτρη Ζαρογιάννη να δίνει το σύνθημα για την επόμενη μέρα. Τα βλέμματα όλων στρέφονται στον Φιλότα. Οι γουναράδες από τη μεριά τους γνωρίζουν ότι η νίκη είναι επιτακτική για βαθμολογικούς και ψυχολογικούς λόγους. Εκτός έμεινε ο τραυματίας Τσόπρας που δεν υπολογίζεται για το προσεχή μάτς, καθώς παράλληλα έχει συμπληρώσει 7 κίτρινες κάρτες και θα εκτίσει την ποινή του. Αναλυτικά το πρόγραμμα: στον πρώτο όμιλο, το Σάββατο 7 Τρίτου, Άρης Θεσσαλονίκης, Άρης Ακροποτάμου, Αναγέννηση Γενιτσών Δόξα Δράμας, Βυζάντιο Κοκκινοχώματος, Ηρακλής Αμπελοκήπων, Απόλλων Αρνέας Εθνικός Αγιονερίου, Πανσεραϊκός Καμπανιακός, Θύελλα Φιλότα Καστοριά, Εύρος Σουφλίου Ορφέας Ελευθερούπολης, Εθνικός Αλεξανδρούπολης Καβάλα. Στον δεύτερο όμιλο, Τρίκαλα Δοτιέας Αγιάς, Αναγέννηση Άρτας Πύρασος, ο Πούντιος Μαρτίνου Βατανιακός, Εθνικός Φιλιππιάδας Θεσπρωτός, Αχιλλέας Νεοκεσάρες Μακροχώρη και Ρίγας Φεραίος Κοζάνη.